Σας ευχαριστούμε πολύ που δεχθήκατε την πρόσκλησή μας του Λαϊκού Πανεπιστημίου Ρεθύμνου και είστε εδώ σήμερα, κυρία Καλούτσα. Καλώς ήρθατε. Ο λόγος σε εσάς. Σας ευχαριστώ που είστε όλοι εδώ. Συγχαρητήρια για την αξιέπαινη δράση σας. Πραγματικά δεν γνωρίζω σε άλλα μέρη της Ελλάδας και είμαι από επαρχία, μεγάλωσα σε επαρχία, να συμβαίνει κάτι αντίστοιχο. Μπράβο, γιατί είδα και ότι υπάρχει και μια πολύ δραστήρια ομάδα υποστήριξης. Γύρω στα 25 χρόνια διδάσκω. Δίδαξα στην Αρχαιόπερα, μετά σύγχρονο τραγούδι. Και σιγά-σιγά άρχισαν να έρχονται σε μένα άνθρωποι οι οποίοι ήθελαν απλά να μιλάνε καλύτερα. Μιλάω μονότονα. Μιλάω και δεν καταλαβαίνω τι μου λένε. Μου λένε ότι δεν καταλαβαίνουν τι τους λέω. Μιλάω χωρίς ενέργεια. Βλέπω ότι είμαι πολύ καλός, γνωρίζω πολύ καλά το αντικείμενο της εργασίας μου, όμως δεν βλέπω πρόοδο. Στην εταιρεία που εργάζομαι δεν μου δίνουν σημασία. Θέλω να ανελιχθώ στην ιεραρχία, να δείξω την αξία μου και κάτι με δεν σταματά. Και αυτό ήταν η φωνή. Ήταν θέμα επικοινωνίας, όχι μόνο φωνή, γιατί η φωνή και η γλώσσα σώματος, όπως θα δούμε, είναι όλα δεμένα. Μπαίνοντας να σας πω λίγα πράγματα κατευθείαν για το πώς μπορείτε να αλλάξετε τη φωνή σας. Το πρώτο πράγμα που χρειάζεται κάποιος να φροντίσει είναι η στάση του σώματος. Δεν μπορεί κάποιος να βελτιώσει τη φωνή του αν η στάση του σώματος δεν είναι ευθυγραμμισμένη. Μετά είναι μια σειρά από άλλες προϋποθέσεις, ώστε η φωνή να βγαίνει με όλη της την ομορφιά, να βγαίνει αυθεντική και το ηχόχρωμα να έχει τη σφραγίδα της μοναδικότητας του ανθρώπου. Όταν η φωνή λοιπόν βγαίνει από όλη την υπόσταση, τότε μπορεί και να καθυλώσει. Όλο είναι θέμα ενέργειας. Η φωνή μπορεί να αναδείξει το μήνυμα και να το πάει στα ουράνια, ή μπορεί να το κάνει να περάσει απαρατήρητο, ή μπορεί να το ρίξει και στα τάρταρα. Γι' αυτό στις εταιρείες που πηγαίνω μου λένε «Μα τους το λέμε, να πούμε ότι δεν τους το είπαμε, τους το είπαμε». Και απαντώ «Πώς το είπατε, πώς το είπατε». Ο στόχος είναι και του βιβλίου μου και σήμερα με απλά βήματα να μπει κάποιος στη δράση, με πολύ απλά βήματα και να βελτιώσει την επικοινωνία του, ανακαλύπτοντας σταδιακά την πραγματική ταυτότητα της φωνής του. Και φυσικά να αποκτήσει σημαντικές βασικές γνώσεις ομιλίας σε κοινό. Η ομιλία σε κοινό, όταν λέμε ομιλία, public speaking, δημόσια ομιλία, οι περισσότεροι φαντάζονται ότι είναι να στέκομαι εδώ και να μιλάω σε εσάς. Αυτό είναι βέβαια δημόσια ομιλία, προφανώς. Αλλά οι Αμερικανοί μας λένε ότι η δημόσια ομιλία είναι τα πάντα. Όλα χρειάζεται να έχουν μία δομή, να υπάρχει εφράδια λόγου. Τα πράγματα έχουν αλλάξει από το τι συνέβαινε το 2000. Ας το πω εκεί, ας το τοποθετήσω. Το 2000 τι συνέβαινε? Τελείωνε κάποιος ένα πανεπιστήμιο, γινόταν πολιτικός μηχανικός, πήγαινε, νίκιαζε ένα μαγαζί, έγραφε το όνομά του, από κάτω πολιτικός μηχανικός και κάτι γινόταν πάντοτε. Όλοι οι πολιτικοί μηχανικοί κάτι κάνανε, άλλος περισσότερο, άλλος λιγότερο. Τώρα, σε κάθε επάγγελμα, κάποιοι πάνε πάρα πολύ καλά και κάποιοι είναι και εντελώς άνεργοι. Έχουν αμβληνθεί, έχουν οξυνθεί οι αντιθέσεις στα πράγματα. Σας διαβεβαιώ ότι οι έρευνες έχουν δείξει ότι σε μεγάλο βαθμό έχει να κάνει με την επικοινωνία. Η καλή επικοινωνία είναι η υπερδεξιότητα της εποχής μας. Σε όλα τα επαγγέλματα είναι το νούμερο 1 που χρειάζεται. Μιλάμε πάρα πολύ για τα soft skills, τις ήπιες δεξιότητες, που είναι η ενσυναίσθηση προφανώς, η κριτική ικανότητα, η ομαδικότητα, η δημιουργικότητα, η ενεργητική ακρόαση κλπ. Όλες αυτές οι ήπιες δεξιότητες χρειάζεται, για να κατανοήσω ότι τις έχεις, χρειάζεται να μιλάς. Πριν 11 χρόνια δημιουργήθηκε η Αλέξα, οι διεπαφές φωνής, όπως λέγονται, και η Siri. Δηλαδή είναι ένα μηχάνημα, είναι εκεί πάνω και λέμε «Αλέξα, τι ώρα είναι?» και μια φωνή τεχνητής νοημοσύνης μου λέει «Είναι τόσο η ώρα». Αυτά έτσι ξεκίνησαν, όμως εξελίχθηκαν. Και τώρα η τεχνολογία έχει φτάσει να μην χρειάζεται μια καλούτσα που αναλύει φωνές για να καταλάβει τη συνηχή πίσω από τα λεγόμενα, που και εγώ θα το κάνω υποκειμενικά. Πλέον η τεχνητή νοημοσύνη, οι αλγόριθμοι, μας λένε, πέρα από τα λόγια που λέει κάποιος, η φωνή του και οι εκφράσεις του προσώπου του, τι μας λένε,
Τι δείχνουν? Αυτή τη τεχνολογία την έχω φέρει στην Ελλάδα σε συνεργασία με τον νευροεπιστήμονα τον Νίκο Δημητριάδη, ο οποίος έχει έδρα του το Βελιγράδι. Και πλέον μπορούμε να πάρουμε βίντεο κάποιου, να το αναλύσουμε, οι νευροεπιστήμονες το κάνουν αυτό, και να δούμε σε κάθε λέξη, ανά δευτερόλεπτο, τι συναίσθημα βγάζει, πέρα από αυτά που λέει. Βγάζει φόβο, θυμό, αηδία, είναι συνδεδεμένος με αυτά που λέει. Σε κάποιον πολύ γνωστό πολιτικό που το κάναμε, κάθε φορά που έλεγε το όνομα του αντιπάλου του, η βελόνα εκτοξεύεται σε θυμό. Θα κάνουμε 1-2 ασκήσεις και θα σας κατευθύνω να ανοίξουμε. Θα μιλάτε απαλά. Δεν θα κάνετε ειδικά στην αρχή να είναι κάτι που το οποίο σμπρώχνει ή χτυπάει μία φωνητική χορδή την άλλη. Μαζί. Μόνη μου. Να ανεβοκατεβαίνει αυτό, να μην είναι όπως πριν. Πάμε όλοι μαζί. Ακούστε τη φωνή, μην τρέπεστε, όλοι μαζί το ίδιο κάνουμε. Αφήστε να βγει από τα βάθη. Πάλι. Χαλαρά όλα. Πάμε. Μόνοι μου. Χαρτινό. Πάμε. Χαρτινό. Μόνοι μου. Το φεγγαράκι. Μαζί. Το φεγγαράκι. Μόνοι μου. Ψεύτικη. Ψεύτικη. Πάλι το ψεύτικη. Ψεύτικη. Μόνοι μου. Ακρογιαλιά. Μαζί. Ακρογιαλιά. Χαρτινό το φεγγαράκι. Ψεύτικη ακρογιαλιά. Χέρια. Αν μ' αγαπάγες λιγάκι. Θα ανοίξουμε το στόμα τώρα. Θα